Σήμερα θα φτιάξουμε την αγαπημένη λαγάνα. Μια λαγάνα τραγανή και αφράτη, χωρίς πολύ ζύμωμα, έως καθόλου. Κοιτάξτε τι. Βλέπετε πόσο αφράτη είναι μέσα. Είναι εξαιρετικότατη. Πάμε να δούμε πώς φτιάχνεται. Τα υλικά που χρειαζόμαστε είναι 1 κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Μπορούμε να αντικαταστήσουμε αυτό το αλεύρι μόνο με σκληρό αλεύρι. Φυσικά μπορούμε να το αντικαταστήσουμε με ό,τι αλεύρι θέλουμε εμείς και με ό,τι αλεύρι μπορούμε να καταναλώσουμε στην καθημερινότητά μας. Φυσικά μπορούμε να κάνουμε και μίξεις αλεύρων. Όπως παράδειγμα 1/4 αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 1/4 αλεύρι σκληρό, 1/4 αλεύρι ολικής άλεσης και 1/4 καλαμποκάλευρο. Πραγματικά έχει τέλεια υφή, τέλειο αποτέλεσμα και καταπληκτική γεύση. Όπως επίσης μπορούμε να κάνουμε και το εξής: 2/4 αλεύρι ολικής άλεσης, 1/4 σκληρό αλεύρι. Φυσικά ακόμα και εσείς που δεν μπορείτε να απολαύσετε το λευκό αλεύρι και πρέπει να απολαμβάνετε μόνο ολικής άλεσης, μπορείτε να φτιάξετε τη δική σας λαγάνα. Σε αυτή την περίπτωση θα θυμάστε, η λαγάνα σας δεν θα φουσκώσει πάρα πολύ και εξωτερικά δεν θα είναι πολύ τραγανή, γιατί εσωτερικά κρατάει το αλεύρι ολικής άλεσης υγρασία. Όπως επίσης και εσείς που δεν απολαμβάνετε αλεύρι με γλουτένι, μπορείτε να αντικαταστήσετε το δικό μου αλεύρι, για όλες τις χρήσεις δηλαδή, με ένα αλεύρι που θα επιλέξετε χωρίς γλουτένι. Όμως θα θυμάστε, σε αυτή την περίπτωση δεν θα φουσκώσει η ζύμη σας όπως θα φουσκώσει η δική μου η ζύμη και δεν θα θέλει πάρα πολύ ξεκούραση, με αποτέλεσμα να γίνεται η διαδικασία πολύ πιο γρήγορη. Όπως επίσης χρειαζόμαστε 600 γραμμάρια χλιαρό νερό. Όταν λέμε χλιαρό νερό, τι εννοούμε? Όταν βάζουμε το δίχτυ μας μέσα και μετράμε μέχρι το 10. Σε περίπτωση που το δάχτυλό μας δεν αντέχει, θα πρέπει πολύ απλά να προσθέσουμε λίγο κρύο νερό. Εάν είναι πάρα πολύ ζεστό και το χρησιμοποιήσουμε, πολύ απλά η μαγιά μας θα νεκρωθεί και αυτό δεν το θέλουμε, γιατί πολύ απλά δεν θα φουσκώσει ποτέ η λαγάνα μας. Το δικό μας νερό είναι ιδανικό. 2 φακελάκια ξηρή μαγιά, 14 γραμμάρια. Η αντιστοιχεία σε νοπή μαγιά είναι 50 γραμμάρια. 1 κουταλιά της σούπας ζάχαρη, 1 κουταλιά της σούπας αλάτι, 4 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Μπορούμε φυσικά να το αντικαταστήσουμε με 4 κουταλιές της σούπας ταχίνι και 100 γραμμάρια σουσάμι. Μέσα στο αλεύρι μας θα προσθέσουμε τη ξηρή μαγιά με τη ζάχαρη και το αλάτι. Θα ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά, ώστε να πάνε τα υλικά παντού. Θα φτιάξουμε ένα λάκκο και θα προσθέσουμε το μισό νερό. Προσέξτε, το νερό δεν θα το προσθέσετε όλο μαζί. Υπάρχει περίπτωση να μην χρειαστούμε όλο αυτό το νερό. Υπάρχει όμως και περίπτωση να χρειαστούμε επιπλέον. Σε αυτό πολύ απλά παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η γλουτένη. Η γλουτένη θα μας δείξει το πόσο νερό χρειαζόμαστε. Ανακατέψτε πολύ καλά τα υλικά σας. Στην ουσία δεν θα ζυμώσουμε, απλά θα ανακατέψουμε σωστά. Όπως είδατε, η δική μου η ζύμη πήρε όλο το νερό. Θέλω να ανακατέψετε πάρα πολύ καλά. Αυτή η διαδικασία φυσικά μπορεί να γίνει και μέσα σε ένα μίξερ. Σε μια κουζινομηχανή. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Τώρα θα κάνουμε το εξής. Θα σηκώσουμε τη ζύμη μας και θα προσθέσουμε από την κάτω το μισό ελαιόλαδο.
Και από την πάνω μεριά θα προσθέσουμε το άλλο μισό ελαιόλαδο. Και θα αρχίσουμε να ζυμώνουμε μέχρι να απορροφήσει το ελαιόλαδο. Όταν απορροφήσει το ελαιόλαδο, η διαδικασία μας τελείωσε. Αυτό ήτανε. Μέσα σε ούτε 2 λεπτά η ζύμη μας είναι έτοιμη για να μπορέσει να περιμένει. Όπως βλέπετε έχουμε ένα πολύ καθαρό μπολ. Ενώνουμε τις άκρες γύρω γύρω. Θα προσθέσουμε μέσα στο μπολ μας ελαιόλαδο. Βλέπετε, η ζύμη μας είναι καταπληκτική. Στην ουσία έχουμε φτιάξει μία ζύμη εύπλαστη, ελαστική και είναι απαλή. Δεν είναι σκληρή η ζύμη μου, βλέπετε. Έχω μία ζύμη καταπληκτική. Διπλώστε τη, έτσι, οι ενώσεις από κάτω. Θα προσθέσουμε λίγο ελαιόλαδο από την πάνω μεριά. Όπως είδατε, όλα τα υλικά έχουν έρθει ακριβώς. Είναι μια τέλεια συνταγή. Δεν θα σας δυσκολέψει καθόλου. Τώρα θα κάνουμε το εξής. Θα σκεπάσουμε με μια πετσέτα. Θα το βάλουμε σε ένα ζεστό μέρος για να μπορέσει να διπλασιαστεί η ζύμη μας. Περίπου θα χρειαστεί 1 με 1,5 ώρα, αναλόγως στο πόσο ζέστη έχετε στο σπίτι σας. Όταν διπλασιαστεί, θα συνεχίσουμε τη διαδικασία. Μετά από 1 ώρα η ζύμη μου έχει διπλασιαστεί. Βλέπετε, είναι καταπληκτική. Θα προσθέσω πάνω στα χέρια μου λίγο ελαιόλαδο. Μην κάνετε το λάθος να προσθέσετε αλεύρι. Θα ξεφουσκώσω τη ζύμη μου. Είναι καταπληκτική, φίλοι μου. Βλέπετε. Τέλεια. Θα πάρουμε το ρηχό ταψί της κουζίνας μας και θα βάλουμε από την πάνω τη μεριά ένα χαρτί ψησίματος. Θα προσθέσουμε λίγο ελαιόλαδο και θα το αλείψουμε με τα χέρια μας να πάει παντού. Θα προσθέσουμε πάνω από το χαρτί ψησίματος σουσάμι και κοιτάξτε που, μόνο κεντρικά, όχι γύρω γύρω, εδώ. Θα πάρουμε τη μισή ζύμη που έχουμε και θα την ακουμπήσουμε πάνω στο σουσάμι μας. Τώρα, ανοίγοντας τη ζύμη μου, το σουσάμι θα κολλήσει από την κάτω τη μεριά και θα μεταφερθεί μαζί με τη ζύμη παντού. Φτιάξτε το σχήμα που θέλετε στη λαγάνα σας, ή στρογγυλή ή μακρόστενη. Ακριβώς την ίδια διαδικασία θα ακολουθήσουμε και με τη δεύτερη λαγάνα που έχουμε. Θα σκεπάσουμε με μια πετσέτα και θα την αφήσουμε ώστε να ξεκουραστεί τουλάχιστον για 30 έως 40 λεπτά. Μέχρι να διπλασιαστεί η λαγάνα μου και μετά θα συνεχίσω τη διαδικασία. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Όταν ανοίγουμε τις λαγάνες μας πρέπει να σκεφτούμε πώς θέλουμε να τις φτιάξουμε. Θέλουμε να έχουμε μία λαγάνα ψηλή και τραγανή με πολύ λίγη ψύχα. Τότε πρέπει να την ανοίξουμε αρκετά ώστε όταν φουσκώσει να είναι τουλάχιστον 1/100. Εάν θέλουμε μία λαγάνα χοντρή, αφράτη και με αρκετή ψύχα, τότε όταν φουσκώσει πρέπει να είναι τουλάχιστον 2/100. Εσείς θα επιλέξετε πώς θα φτιάξετε τη λαγάνα σας, γι' αυτό προσέξτε αυτό το κομμάτι. Μετά από 30 λεπτά η ζύμη μας έχει φουσκώσει και είναι έτσι ακριβώς όπως θέλουμε.
θα προσθέσουμε λίγο ελαιόλαδο στα δάχτυλά μας. Πώς μπορώ να ξέρω ότι η ζύμη μου έχει φουσκώσει σωστά? Πολύ απλά. Όταν θα βυθίσουμε τα δάχτυλά μας μέσα στη ζύμη μας και δεν υπάρχει καμιά επαναφορά. Βλέπετε? Τώρα σε αυτό το επίπεδο μπορούμε να κάνουμε και το εξής. Εάν θέλουμε να είναι πολύ πιο τραγανή η λαγάνα μας, θα πάρουμε ένα πυρούνι και θα τρυπήσουμε πάρα πολλές φορές γύρω γύρω. Με αυτόν τον τρόπο η λαγάνα μου δεν πρόκειται να φουσκώσει σε αυτό το σημείο πάρα πολύ, οπότε θα μείνει τραγανή. Μπορούμε να αλείψουμε τη λαγάνα μας ή με σκέτο νερό ή να φτιάξουμε ένα ζαχαρόνερο. Με το ζαχαρόνερο η λαγάνα μας θα γίνει πολύ πιο γλυκιά στη γεύση, όπως επίσης θα αποκτήσει και ένα πιο χρυσαφένιο χρώμα. Εάν επιλέξετε να φτιάξετε ζαχαρόνερο, θα προσθέσετε μέσα στις 4-5 κουταλιές νερό, 1 κουταλιά ζάχαρη. Θα ανακατέψετε ώστε να λιώσετε τη ζάχαρη. Θα αλείψουμε ζαχαρόνερο όλη την επιφάνεια της λαγάνας. Και θα πασπαλίσω με αρκετό σουσάμι. Θα ψήσω σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 έως 200 βαθμούς Κελσίου, αναλόγως στο φούρνο, για 30 έως 40 λεπτά. Προσέξτε, μην κάψετε τη λαγάνα, θέλω να την προσέχετε. Θα τοποθετήσω το ταψί μου στη μέση του φούρνου. Σε περίπτωση που θέλω η λαγάνα μου να είναι πάρα πολύ τραγανή, τότε 5 λεπτά πριν αφαιρέσω από το φούρνο, θα πάρω ένα ψεκαστήρι με νερό και θα ψεκάσω τη λαγάνα μου με λίγο νερό από πάνω. Μην το παρακάνετε. Θα την επαναφέρω μέσα στο φούρνο και θα συνεχίσω το ψήσιμο για άλλα 5 λεπτά, μέχρι να εξατμιστεί το νερό. Τα 5 λεπτά είναι αρκετά ώστε να μπορέσουν να κάνουν μια τέλεια και τραγανή κόρα. Όπως επίσης, εάν δεν θέλετε να κάνετε τόσο τραγανή τη λαγάνα σας, αυτό το βήμα πολύ απλά θα το παραλείψετε. Ψήσαμε τη λαγάνα μας για 35 λεπτά. Όπως βλέπετε έχει πάρει ένα ωραίο ροδοκόκκινο χρυσαφένιο χρώμα. Αυτό που θέλω να προσέξετε πραγματικά στο ψήσιμο είναι, εάν καίει η κουζίνα σας μονόπλευρα, τότε το πίσω μέρος του ταψιού θα το γυρίσετε μπροστά και το μπροστά πίσω. Δεν θέλω από τη μια μεριά η λαγάνα μου να είναι καμένη και από την άλλη πλευρά να είναι σχεδόν να πάει να ψηθεί. Θέλω να είναι ομοιόμορφα ψημένη. Αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι αυτό που κάνουμε σε όλα τα ψωμιά μας. Πάνω σε ένα ταψί θα ακουμπήσουμε μία σχάρα και θα ακουμπήσουμε τη λαγάνα μας ώστε να κρυώσει. Μην αφήσετε τη λαγάνα μέσα στο ταψί, γιατί πολύ απλά θα σας υδρώσει και θα σας μαλακώσει και αυτό δεν το θέλουμε. Όπως είδατε, είναι πάρα πολύ εύκολο να φτιάξετε αυτή τη λαγάνα. Το μόνο που χρειάζεται να έχετε είναι αρκετό χρόνο για να φουσκώσει σωστά. Φτιάξτε τη, δοκιμάστε τη και απολαύστε τη. Καλή επιτυχία και καλή σαρακοστή. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά φίλοι μου. Πολλά φιλάκια!